Δεν νομίζω. Ε, μία φορά πια να το έχει κάνει. Ποια. Ξέρω εγώ. Λοιπόν, 6 αγώνες, 6 ήττες. Βάλατε 2 γκολ και φάγατε 13. Και ήταν η Μπάγκερ, ο Άγιαξ και η Μπενφίκα. Αυτές και δύο από τις τρεις ομάδες έχουν υποφέρει στο Καραϊσκάκη. 5 έχει φάει η Μπενφίκα, 2 ο Άγιαξ, η Μπάγκερ δεινοπάθησε. 3-2 νομίζω δεν είχαμε κερδίσει. Τέλος πάντων. Αυτό το είπα για να σας πω όσον αφορά. Μην λέτε ότι Ελλάς, Ευρώπη, Παναθηναϊκός, τεδιάλο, Παναθηναϊκός. Δεν έχετε βγει έξω από τη Ρούμελη. Εννοώ για τους Παναθηναϊκούς. Πήγατε 100 άτομα, η μικρότερη εκδρομή του Ολυμπιακού. Από ό,τι θυμάμαι ήταν πάνω από 3.000, η μικρότερη. Είχαμε πάει 11.000 στο Μονακό. 11 ή 12, 11, μην λέω 12, 11. Βγάλαμε τους Μονεγάσκους έξω από το γήπεδο. Πήγαμε 10.011 πάλι στο Τωρίνο με τη Γιουβέντους. Τι να πρωτοθυμηθώ. Α, τέλος πάντων, καλά που το θυμήθηκα. Για Παναθηναϊκό και για ΑΕΚ. Αυτό εδώ δεν βλέπω να το βλέπετε. Εντάξει είμαστε. Αυτό εδώ δεν βλέπω να το βλέπετε. Δεν είναι, κάνω λίγο πλάκα, έτσι θα γελάσουμε. Μην το παίρνετε. Α, αυτό δεν το βλέπω να το παίρνετε. Αυτό βλέπω να το ξαναβλέπετε. Αυτό εδώ βλέπω να το ξαναβλέπετε. Θα ξανάρθουμε στα γήπεδά σας. Εντάξει είμαστε. Εντάξει είμαστε. Ό,τι σου λέω. Αυτό θα το ξαναδείτε. Το άλλο δεν βλέπετε. Βάλατε ένα γκολ εσείς Παναθηναϊκοί που στην προηγούμενη κατεβασία γλιτώσατε το 3-0. Έπρεπε να φάτε 5. Κάνατε την πιο μεγάλη μαλακία που έχετε κάνει, ξέρετε ποια είναι, Βαζέλια. Που δεν παίζετε στο λεωφόρο. Εκεί τους πήγατε. Εκεί τους πήγε ο Λαφούζος για την τσέπη του. Εκεί σε εκείνο το γήπεδο τους πήγατε. Θα χάσετε για πλάκα. Θα χάσετε για πλάκα. Δεν προκρινόσαστε. Και με 2-1. Εδώ θα έμενα να μου τα πείτε. Εδώ, ενώ εσείς δεν μου τα λέτε. Όταν χάνει ο Ολυμπιακός, ό,τι τα λέτε. Λοιπόν, σας έδειξα και τα σεντόνια και θέλω να αφιερώσω μόνο για τους Παναθηναϊκούς ένα τραγούδι